Γεια σας παιδιά, ας κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση σήμερα. Θέλω να μιλήσω για κάτι που πρέπει να σταματήσει τώρα αμέσως. Άντρες, σταματήστε να χρησιμοποιείτε τη δικαιολογία «με προκάλεσε». Είτε τη χτυπήσατε, είτε της επιτεθήκατε, είτε κάνατε κάτι άλλο, δεν είναι δικαιολογία. Ας το αναλύσουμε. Όταν λέτε «με προκάλεσε», στην πραγματικότητα μεταθέτετε την ευθύνη. Το κάνετε να αφορά τις δικές της πράξεις, όχι τις δικές σας. Είναι μια κλασική περίπτωση κατηγορίας του θύματος και απλά δεν είναι σωστό. Σκεφτείτε το. Αν κάποιος σας κλείσει το δρόμο στην κίνηση, του τρακάρετε το αυτοκίνητο. Αν κάποιος σας προσβάλλει, το χτυπάτε στο πρόσωπο. Όχι, δεν το κάνετε, γιατί καταλαβαίνετε ότι τέτοιες αντιδράσεις είναι λάθος. Οι ίδιοι κανόνες ισχύουν και εδώ. Η βία, σε οποιαδήποτε μορφή, δεν είναι ποτέ αποδεκτή αντίδραση. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, το «με προκάλεσε» δεν είναι απλώς μια δικαιολογία. Είναι επικίνδυνο. Διονύζει έναν κύκλο κακοποίησης και δίνει την εντύπωση ότι το θύμα έπαιξε ρόλο στην κακομεταχείρισή του. Αλλά να το θέμα, παιδιά, έχετε τον έλεγχο των πράξεών σας. Ανεξάρτητα από το πόσο θυμωμένοι ή προκλημένοι νιώθετε, έχετε πάντα μια επιλογή. Φύγετε. Πάρτε μια βαθιά ανάσα. Κάντε οτιδήποτε άλλο εκτός από το να καταφύγετε στη βία. Αν δυσκολεύεστε να ελέγξετε το θυμό σας, ζητήστε βοήθεια. Μιλήστε με έναν ψυχοθεραπευτή, συμμετάσχετε σε μια ομάδα υποστήριξης, ό,τι χρειαστεί. Δεν υπάρχει ντροπή στο να ζητάτε βοήθεια, αλλά υπάρχει μεγάλη ντροπή στο να βλάπτετε κάποιον άλλο. Πρέπει να αλλάξουμε την αφήγηση. Αντί να βρίσκουμε δικαιολογίες, ας αναλάβουμε την ευθύνη. Ας γίνουμε άντρες που προστατεύουν, όχι που βλάπτουν, που ανεβάζουν, όχι που γκρεμίζουν. Και αν δείτε κάποιον φίλο ή μέλος της οικογένειας να χρησιμοποιεί αυτή τη δικαιολογία, αντιμετωπίστε τον. Προκαλέστε τον να γίνει καλύτερος, γιατί η αλλαγή ξεκινάει από τον καθένα μας. Δεν πρόκειται απλώς για το να είσαι καλύτερος άντρας, αλλά για το να είσαι καλύτερος άνθρωπος. Ας σταματήσουμε λοιπόν να βρίσκουμε δικαιολογίες και ας αρχίσουμε να κάνουμε αλλαγές. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε, παιδιά. Ας γίνουμε καλύτεροι.